Όπως και στα περισσότερα μοναστήρια του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων, μόνο ένας μοναχός παίρνει στους ώμους του το βάρος της κληρονομιάς και την υποχρέωση να κρατήσει ζωντανή την ελληνική παρουσία. Από διακονιά ξεκίνησα και δούλεψα και έκανα και κλωσομηχανές και κλώσσες και μόνος μου έκανα, πειράματα έκανα, με κάτι παλιοψυγεία έπαιρνα και έβαζα μέσα να βγάλω αυτά και να σκάβω και να κάνω γύψινα και να κάνω σταυρουλάκια μόνος μου. Εδώ είναι της πέρδικας τα αυγά. Στην γλωσσομηχανή θα μου βγουν την άλλη Τρίτη. Αυτά είναι περδίκια. Έχουν βγει, είναι 4-5 ημερών. Θα μείνει καμιά δεκαριά μέρες εδώ στη θερμοκηπίδα. Μετά τα βγάζω από εδώ, θα μπουν στο φυσικό περιβάλλον δίπλα που είναι τα δέντρα μέσα και έχω και άλλες περδίκες μεγάλες. Κοτσίφια, μπουλμπουλ που τα λέμε εμείς εδώ, είναι σαν να πούμε στην Ελλάδα τα αηδόνια. Αυτά, κοτσίφια και αηδόνια, αυτά εδώ στην Ιεριχώ δεν έχει, γιατί κάνει πάρα πολύ ζέστη και μετά θέλουν νερό, θέλουν δροσιά και γίνονται στη Ραμάλα, στη Βιθλεέμ, στη Νεάπολη, εκεί έχει. Αυτά τα άλλα τα τρικοπούλια που λέμε, άγρια πουλιά έξω. Κανονικά απαγορεύεται να τα βάζεις σε κλουβιά, αλλά εγώ επειδή ζουνε σαν να είναι φυσικό περιβάλλον, οι Εβραίοι δεν μου μιλούν. Μάλλον με έχουν δώσει και άδεια για τις πέρδικες ή τα κοτσίφια. Η επικοινωνία με τον γέροντα που γνωρίζουν οι επισκέπτες από τη στιγμή που θα έρθουν στο μοναστήρι γίνεται πια σε καθημερινή βάση, ακόμα και όταν αυτοί επιστρέψουν στα σπίτια τους. Έχει γεμίσει η Κύπρο, νομίζω στην Κύπρο έχω 70-75 γεράσιμους και γερασιμίδες. Στην Ελλάδα το ίδιο, στο εξωτερικό παντού. Παίρνουν τηλέφωνα. Ακούς ότι δεν υπάρχει ούτε στο βιβλίο Γκίνες μέσα. Καθένας έχει το πόνο του. Τι λένε παιδάκι. Εύχομαι ο Θεός να βοηθήσει. Δεν υπάρχει στιγμή που το τηλέφωνο του να μην χτυπάει. Ακόμη και από την άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής τα λόγια του είναι πάντα λυτρωτικά σε όσους ζητούν τη βοήθειά του. Να βοηθήσει ο Θεός. Δεν είναι τίποτα αυτά, περαστικά είναι. Εμείς λέμε δώσει μην σήμερα. Ο άνθρωπος νιώθει καλά σήμερα. Ο Θεός να σε έχει καλά, όχι. Είναι πρόβλημα για αυτόν που παίρνει. Για να φτάσει να πάρει ένας άγνωστος μέσα στην άλλη άκρη του κόσμου να ρωτήσει ή να συμβουλευτεί, αυτό είναι πρόβλημα, τέλος πάντων. Σήμερα, ως ηγούμενος του μοναστηριού του Αβά Γεράσιμου, φροντίζει για την κατοχύρωση της γης του μοναστηριού με κίνδυνο ακόμα και τη ζωή του. Τώρα που είναι το μοναστήρι, από το μοναστήρι ακριβώς και απάνω είναι περίπου στα 300 μέτρα αρχίζει η γη δική μας. Δηλαδή από τον άσφαλτο είναι άλλα 100 μέτρα απάνω και από εκεί κατεβαίνουμε. Εδώ πέρα που φαίνεται τα δέντρα εκεί πέρα στην άκρη είναι ένα στρατόπεδο. Λίγο πιο εδώ από το στρατόπεδο, δηλαδή 150 μέτρα, αρχίζει η γη δική μας και τελειώνει όπως φαίνεται έτσι όλη αυτή και το στρατόπεδο. Και εδώ που έχει φυτέψει αυτή η Εβραία που μου έχει πάρει νερό και αυτό είναι όλη αυτή η δική μας γη. Μέχρι πέρα εκεί που φαίνονται οι φοινικές και θα πάμε είναι τα σκυταριά. Και κάτω δηλαδή περίπου τις 7.000 στρέμματα. Αυτός εδώ ο χώρος όλος είναι περίπου 25 στρέμματα. Είναι πρώτον να κατοχυρώνεται η γη μας